Τρύπες στο προφυλακτήρα, ξυλωμένο, νητρομπούκαλο για συνοδηγό. Είναι στα δεξιά το νούμερο 115. Είναι ο Νίκος ο Χριστοδούλου, 162 άλογα από Θεσσαλονίκη. Και στα αριστερά μου το νούμερο 65, Νικηφόρος Αντωνολουκάς, Volkswagen Golf, 220 άλογα από Λαμία. Σε μισηλή και αυτός, ματαντόρ μπροστά. Καθίσματα βλέπω μέσα. Για να δω, έχει καθίσματα. Δεν βλέπω κιόλας. Μόνο πίσω είναι ξυλωμένο. Καθισματάκι συνοδηγού έχουμε. Πρώτο βγαίνει το Golf 14.234 με 116 χιλιόμετρα έξοδο. Το Saxo 17.579 με 62 χιλιόμετρα έξοδο. Και οι δύο όμως άφησαν γκάζι.